έπαιξε μέρες πολλές. Και αφού σταμάτησε στα λιμάνια των άλλων χωρών, έφτασε και στο λιμάνι της Ασφυρικής. Ο Πορφύριος κατέβηκε τότε από το πλοίο και ένιωθε σαν ξένος στην ίδια του τη χώρα. Περπατούσε σε μικρούς δρόμους και σοκάκια, προσπαθώντας να κρυφτεί από τα βλέμματα των συμπατριωτών. Κάποτε έφτασε στο σπιτάκι. Και κρύφτηκε αναγκουφισμένος. Η αγωνία του όμως για τα μελούμενα τον έκανε να ονειρεύεται ξύπνιος και να παραμιλά. Τι καλά που θα ήταν αν άσχος και ο ίδιος μέσα στους ίδιους. Τότε θυμήθηκε εκείνο τον παράξενο τραγουδιστή, τον Πάτα Κλάξον, που δώσε πολλά λεφτά για φάρμακα και για προσόφια και από μαύρος έγινε άσπρος. Έτσι τα κάνω κι εγώ. Από κόκκινος έγινε άσπρος. Μόνο τα δικά μου για προσόφια θα είναι πινελό και άσπρη βολιά. Σε λίγο βράθηκε να πάθεται και από κόκκινος έγινε γρήγορα κάτασπρος. Γεμάτος χαρά από την αλλαγή, βγήκε καμαρωτός στον δρόμο. Ένας άσπρος μέσα στους άσπρους. Ήταν τόσο μεγάλη χαρά του, που δεν πρόσεξε πως κάτω από τον γκρίζο ουρανό άνοιγαν σιγά σιγά οι ομπρέλες που είχαν στα χέρια τους οι ασπρικανοί. Δυστυχία του όμως, τρόμος και πανικός σκορπίστηκε στην ασπρική. Οι αρχείς σταγόνες της βροχής ξέδαψαν το ασπροδομένο χρώμα του και τον έκαναν να μοιάζει σαν να είχε αρρώστια κολλητική. Τρομαγμένος και αυτός από τον τρόμο των άλλων, βρήκε όση δύναμη και κουράγιο είχε και έτρεξε να φωτίσει τους δρόμους της πόλης.